Ξεκινάμε τη συζήτησή μας. Να καλωσορίσω και την Άντα και τον Βασίλη που είναι εδώ μαζί μας. Καλησπέρα Μαρία, καλησπέρα στους ακροατές. Λοιπόν, μια εκδήλωση που γίνεται την Κυριακή το μεσημέρι. Είμαστε ήδη έχουμε μπει στο... τι έγινε? Έχει ανοίξει το Τριώδιο, ξεκινάνε οι διάφορες εκδηλώσεις και το Λύκειο Ελληνίδων θέλει να κάνει μια εκδήλωση και θα την πραγματοποιήσετε. Συνδυασμός γλέντι, παράδοση, όλα μαζί. Για πέστε μας, τι ετοιμάζετε? Είπαμε μετά τον επετειακό εορτασμό των 25 χρόνων λειτουργίας του τοπικού παραρτήματος του Λυκείου των Ελληνίδων, που ήταν το 16. 25 χρόνια, βέβαια. Θυμάμαι, είχα καλύψει το θέμα πάνω στο ύφεστο, στο ξενοδοχείο. Είχε έρθει μια κυρία τότε, το 92 ήτανε, κάνω λάθος. Το 91. Πολλά χρόνια πίσω. Ναι, είπαμε να συνεχίσουμε ενισχύοντας μάλλον και το πολιστικό χειμώνα στον τόπο μας, εκτός από το πολιστικό καλοκαίρι, μιας και συγκεντρώνονται συνήθως όλα εκεί, με αφορμή την περίοδο της αποκριάς. Οπότε αποφασίσαμε να κάνουμε ένα μουσικοχορευτικό αφιέρωμα στην αποκριά, υπό το πρίσμα βέβαια της λύθειας του χειμώνα και της προσμονής της άνοιξης, έτσι όπως στην ουσία είναι και η υπόσταση της ελληνικής παραδοσιακής αποκριάς. Έχουμε μια ορχήστρα κοντά μας με καταξιωμένους μουσικούς. Είναι ο Βαγγέλης ο Δημούδης, που είναι από τη Θράκη, παίζει ούτη και τραγουδάει. Είναι ο Κώστας ο Φόρτσος που παίζει γκάιντα, παίζει πνευστά γενικώς, δηλαδή θα μας παίξει κλαρίνο και γκάιντα εδώ. Θα μας έρθουν από έξω? Θα έρθουν από έξω. Και είναι και ο Μανώλης ο Δημούδης, είναι γιος του Βαγγέλη, συνεχίζεται η παράδοση, στα κρουστά βέβαια. Και βέβαια θα έχουμε και τα δικά μας τα παιδιά, τον Αχιλλέα τον Καλτσούνη στη λύρα και το Χαλκά τον Άσο στο λαούτο. Είναι μια παράσταση που συνθέτεται από τρεις σημαντικούς παράγοντες. Είναι η μουσική, είναι το κομμάτι του χορού και είναι το κομμάτι των δρόμενων, το οποίο θα το υποστηρίξουν οι φίλοι εδώ, ο Κώστας ο Καραγκούνης, ο Γιώργος ο Καριακλής και ο Νίκος ο Ναλμπάντης. Αλήθεια? Βεβαίως. Αυτά τα σύννεφα. Δεν τα ήξερα ότι θα έχουμε τέτοια συμμετοχές. Ναι, υπάρχει ένα τέτοιο δέσιμο, γιατί ούτως ή άλλως η αποκριά χρειάζεται το... Ο Κώστας είναι ήδη εδώ από το κλειστό κολυμβητήριο που λέει και το που έχουμε γίνει... έχουμε πλημμυρίσει. Χρειαζόμαστε το συμβολικό, το τελετουργικό, το ανατρεπτικό και τι καλύτερο. Ναι. Αυτό εδώ που λέτε στο δελτίο τύπου, ένας κυνηγός, ένας χασάπης, μια λουσάτη κυρία, ένας βιολιστής, ένας έμπορος και ένα νεόνυφο ζευγάρι. Είναι οι κύριοι που προανέφερα. Μάλιστα. Δεν θα χάσουν την ευκαιρία να γλεντήσουν με την ορχήστρα. Θα έχουμε δρόμενα. Ναι, να μην μπούμε παραπάνω. Είναι οι κύριοι που προανέφερα. Πολύ ωραία το έχετε σκεφτεί. Και είναι μεσημεράκι. Γίνεται για λόγους πρακτικούς κυρίως? Κυρίως, αλλά όχι μόνο. Συνηθίζεται το γλέντι και η γιορτή να συμβαίνει το μεσημέρι, να έχουμε χρόνο μπροστά μας. Συνηθίζεται στην ελληνική παράδοση, έτσι. Αλλά κυρίως πρακτική είναι οι λόγοι. Βέβαια είναι ο χώρος του Μαρούλα που δεν προσφέρεται για... να συνοδεύονται με φαγητάκια, με ποτά και τα λοιπά, αλλά εντάξει, μετά θα ανοίξει η όρεξη. Για μας είναι η έναρξη. Για μας είναι η έναρξη. Είναι η έναρξη. Πολύ ωραία. Και για όλη αυτή η σκέψη, πώς τη συλλάβατε, πώς τη σκεφτήκατε και τη δημιουργήσατε? Υπήρξε κάποιο ερέθισμα? Η ελληνική παράδοση, καταρχήν η μουσική της και η χορή δίνει άπειρες αφορμές και θέματα για να καταπιαστεί κανείς. Το θέμα της αποκριάς υπήρχε κάπου στο μυαλό όλων ταυτόχρονα χωρίς να έχει εκφραστεί, και ήρθε ο Βασίλης ο Μαγνήσαλης εδώ που το σκεφτόταν από καιρό και το είχε οριμάσει στο μυαλό του. Το ανέδειξε, ας πούμε, και είπαμε φέτος να καταπιαστούμε με αυτό μες το χειμώνα. Έχει, Βασίλη, πολλά παραδοσιακά τραγούδια που αναφέρονται στην αποκριά. Νομίζω ότι υπάρχουν πολλά, δεν υπάρχουν? Και τα έχει καταγράψει και η Δόμνα η Σαμίου. Εντάξει, όλοι από εκεί μάθαμε τα περισσότερα, από τη Δόμνα Σαμίου, από τη δουλειά που είχε κάνει με τα αποκριάτικα, με τη συλλογή της ενέτη 1993. Θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό, γιατί είδα την τελευταία της παράσταση που έκανε και παρουσίασε τα αποκριάτικα το 2003
στο Μέγαρο στη Θεσσαλονίκη. Ορμόμενοι λοιπόν από εκεί και παράλληλα ψάχνοντας να βρούμε και άλλα πράγματα μαζί με τους υπόλοιπους συνεργάτες, με τους υπόλοιπους δασκάλους και κυρίως την κυρία Καρανίκα, τη Χριστίνα και το Λευτέρη το Δελιγιάννη, συλλέξαμε κάποια πράγματα και προσπαθήσαμε να τα βάλουμε όσα μπορούν να χωρέσουν μέσα σε μια παράσταση. Υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια, γι' αυτό έχει και αρκετό τραγούδι έχει παράσταση. Είναι κάτι στις παραστάσεις μας επίσης τώρα, γιατί οι χορευτές μέχρι τώρα περιοριζόμασταν αρχικά μόνο στο χορό. Βάλαμε και αυτό το στοιχείο μέσα. Είναι μια παράσταση πρόκληση και για τους χορευτές, γιατί δεν είναι αυτό που ξέρουμε, αυτό που χορεύουμε, φοράμε τη φορεσιά μας, βγαίνουμε, αποδίδουμε τους χορούς και φεύγουμε. Έχει άλλα στοιχεία πιο δύσκολα και τους ευχαριστώ βέβαια για αυτό και όλους τους συντελεστές ούτως ή άλλως, γιατί ήταν δύσκολο. Είναι και μουσική μεγάλο που βοηθάει πολύ αυτό στη σχέση. Επίσης, επειδή αναφέραμε τη Σαμίου, να πω ότι η πρώτη φορά που έπαιξε στο νησί ο Βαγγέλης ο Δημούδης και η μοναδική που μου το είπε ήταν με τη Δόμνα Σαμίου. Πρέπει να είναι πάρα πολλά χρόνια. Είναι πάρα πολλά χρόνια, είναι αρχές του 2000, τέλη του 2000 κάπου εκεί. Και ο Βαγγέλης ο Δημούδης είναι πολλά χρόνια στο χώρο. Ναι, όσο όνομα και εμένα χορεύει και διδάσκει κιόλας. Να πούμε ότι τα τραγούδια αυτά εδώ όλα βέβαια είναι απόγονοι ουσιαστικά τραγουδιών που λέγονταν στην αρχαιότητα, των αρχαίων Ελλήνων. Αυτό που είπε και η Άντα προηγουμένως, ουσιαστικά είναι μια εποχή του χρόνου κρίσιμη γενικά η Αποκριά, γιατί έχουμε τη μετάβαση ουσιαστικά από το χειμώνα στην άνοιξη, από το θάνατο στη ζωή. Στον τίτλο μας έχουμε το «Τούτες ημέρες το έχουν». Αν ακούσουμε, αν παρατηρήσουμε το τραγούδι που έχουμε μέσα, λέει «Βάρτε τη με το ποδάρι». Ουσιαστικά είναι η επίκληση που κάνει ο άνθρωπος στη γη για να ανθίσει. Άρα αυτά τα στοιχεία υπάρχουν μέσα στα τραγούδια που θα πούμε. Και το σκοπτικό χαρακτήρα που έχουν. Πολλές φορές λειτουργούν αυτά που κάνουμε πάνω στη σκηνή με τα τραγούδια, λειτουργούν και μειοπαθητικά. Λειτουργούσαν μειοπαθητικά. Δηλαδή κάναν οι άνθρωποι ότι σπέρουν, γιατί θέλουν αυτό το πράγμα να κάνει η γη. Να σπείρουν και να βγάλει το σπόρο. Άρα όλα αυτά τα στοιχεία προσπαθούμε να τα παρουσιάσουμε και λίγο πιο τολμηρά. Έχουμε βάλει κάποια. Η Αποκριά το έχει και αυτό το χαρακτηριστικό, το πιο τολμηρό, τα υπονοούμενα κτλ. Που πολλές φορές σχετίζεται με τη γονιμότητα. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τη γονιμότητα. Καμιά φορά λίγο παρεξηγημένα από κάποιους, ακόμη και. Το παράδοξο είναι αυτό, επειδή γι' αυτό είπα για την αρχαιότητα. Το παράδοξο είναι ότι στην αρχαιότητα, λέει, οι θρησκευτικές τελετές με το τολμηρό, με όλα αυτά τα στοιχεία. Στις γιορτές της Θείας Δήμητρας υπήρχε αυτό το πράγμα, η αναφορά στο γυναικείο όργανο, στο σεξουαλικό ερωτισμό. Και αυτά τα πήρανε μετά οι Έλληνες και τα πήρανε οι μετέπειτα και τα βάλανε με καινούργια τραγούδια, με άλλα στοιχεία, με άλλα δρόμενα. Μάλιστα. Πόσο χρόνο παίρνει αυτή η παράσταση? Το έχετε υπολογίσει με χορευτικά, είναι 2 ώρες ή περισσότερο? Όχι, είναι λιγότερο από 2 ώρες. Σαφώς είναι και η ζωντανή μουσική που βέβαια δεν το καθορίζει εκείνη, ας πούμε. Και ανάλογα και το κέφι από τον κόσμο που θα είναι εκεί. Ακριβώς. Γιατί υπάρχει μια σχέση αδιάρρηκτη μεταξύ μουσικών και χορευτών, οπότε αυτό θα καθοριστεί αυστηρά από τους δύο. Γενικά πάντως επειδή εδώ αναφέρεστε στα όργανα και στους μουσικούς, γενικά αυτά τα κρουστά, τα τύμπανα κτλ. Δίνουν πολύ ωραία η ζωντανή μουσική πάντα δίνει ενέργεια πρώτα απ' όλα στο χορευτή, δίνει απίστευτη ενέργεια στο χορευτή, δίνει άλλο τόνο στην όλη παράσταση, σίγουρα και στο θεατή που παρακολουθεί από κάτω. Υπάρχει αυτό που λέει και μια σχέση συνεχώς του χορευτή με το όργανο, πάντα. Εντάξει, όπως ο χορευτής, έτσι και το όργανο, ο οργανοπαίκτης αντλεί ενέργεια από το χορευτή όσο το βλέπει ενθουσιάζει. Ύστερα είναι μια παράσταση γλεντιού. Δεν γίνεται να κάνουμε ένα γλέντι και να μην έχουμε ζωντανή ορχήστρα. Θα ήταν κάπως παράδοξο. Και δεν είναι και όλα αυστηρά καθορισμένα. Το αυθορμητισμού άφθονο. Γι' αυτό λέω ότι είναι διαφορετική παράσταση. Δύο λόγια να πούμε, αν ολοκληρώσατε με όλα αυτά που πρέπει να ακουστούν στον κόσμο, γιατί είναι ανοιχτή για το κοινό φυσικά, να έρθει ο κόσμος να δει, να διασκεδάσει, να δει κάτι διαφορετικό, μεσημέρι Κυριακής, αυτή την Κυριακή που μιλάμε, 12 η ώρα, με τον τίτλο «Τούτες ημέρες το έχουν». Γενικότερα το Λύκειο, γιατί όπως μας είπατε συμπληρώνονται και 20 χρόνια. 25 χρόνια. Μπήκαμε στον 26ο. Ναι, αυτή την περίοδο είναι τα τμήματα που, σε ό,τι αφορά τα χορευτικά, είναι 2 τμήματα που λειτουργούν σε όλο το νησί.
Όχι, δεν είναι 2 τα τμήματα, είναι αρκετά τα τμήματα. Απλά συμπληρώνοντας για την συγκεκριμένη παράσταση της Κυριακής, να πούμε ότι συμμετέχουν τα 3 τμήματα, το ένα και το ένα του Κοντοπουλίου, και το τμήμα των εφήβων στην παράσταση της Κυριακής. Υπάρχουν ακόμα 8 τμήματα με το Κοντοπούλι παιδικά, τα οποία λειτουργούν δηλαδή και στη Μύρνα και στο Κοντοπούλι καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Ωραία. Θα έχουν μια ξεχωριστή παράσταση λίγο αργότερα. Ναι. Και βέβαια υπάρχουν και άλλες δραστηριότητες που γίνονται στο πλαίσιο του Λυκείου των Ελληνίδων, όπως ξέρω, και με την φωτογραφική ομάδα. Είναι το πλέξιμο, είναι η κεραμική, είναι η λύρα. Με τη λύρα πώς πάει, έχει συμμετοχές, ξέρει ο κόσμος να μαθαίνει? Έχουμε νέα ανερχόμενα ταλέντα, νομίζω θα είμαστε έτοιμοι σε 1 χρόνο περίπου να τα αναδείξουμε. Παρουσιάσετε κιόλας. Πολύ ωραία. Κάτι άλλο έχουμε να πούμε στους ακροατές μας? Με ενδιαφέρον θα περιμένουμε την εκδήλωση. Δεν θα πούμε λεπτομέρειες αυτό που είπαμε. Ναι, δεν μπορούμε να πούμε περισσότερη παράσταση. Γι' αυτό ήταν γενικά αυτά που είπαμε. Απλά και είπαμε πού στηριχτήκαμε για να βγάλουμε αυτή την παράσταση. Εγώ για άλλη μια φορά, επειδή θεωρώ ότι είναι σημαντική δουλειά, είναι κάτι το οποίο παρουσιάζεται πρώτη φορά, είναι μια συλλογική προσπάθεια, ομαδική δουλειά. Τρέξαν, βοηθήσαν πάρα πολλοί άνθρωποι, αφανείς ήρωες, για να βγει αυτή η παράσταση, συν όλους αυτούς που θα βγουν πάνω στη σκηνή. Από μέρος μου προς όλους ένα μεγάλο ευχαριστώ για την ενέργεια που βγάλαν. Η αλήθεια είναι ότι το διασκεδάσαμε στις πρόβες και ελπίζουμε να βγει αυτό. Πρόβες εσείς που κάνετε, γιατί και το Μαρόλα είναι περιζήτητο. Πού κάνετε πρόβες? Πρόβες στο πλαίσιο της παράστασης? Στο χώρο σας? Ναι. Στο χώρο μας και στη σκηνή πάνω, στο κινηματοθέατρο. Και βέβαια την Κυριακή είναι το βράδυ ταινίες, οπότε υπάρχει αυτό το de facto είναι απόφαση που δεν αλλάζει. Οπότε ανάλογα όλοι οι άλλοι προσαρμόζονται προσαρμοζόμαστε στα... Το προσαρμόσαμε. Εντάξει, είναι και το μεσημεράκι, δεν νομίζω ότι είναι μια καλή ώρα αυτή. Για μας είναι και για τον κόσμο, δηλαδή είναι η ώρα που θα βγει κάποιος να πάει κάπου. Το βράδυ μπορεί να το σκεφτεί, το βράδυ της Κυριακής. Και εγώ θα ήθελα από τη μεριά της διοίκησης να ευχαριστήσω τους συνεργάτες όλους, κυρίως τους χοροδιδασκάλους, γιατί έχουν το μεγαλύτερο βάρος σε μια παράσταση πάντα. Τους χορηγούς μας, που ο καθένας βάζει το λιθαράκι του και πάντα γίνεται κάτι αξιόλογο και όμορφο, και τον ΟΕΠΑ Δήμου Λίμνου, που μας έχει στηρίξει με τη δημοσιότητα της παράστασης αυτής. Πόσα χρόνια είσαι, Βασίλη, στα χορευτικά? Σε θυμάμαι πολλά χρόνια. Στο Λύκειο Ελληνίδων, με μια πολύ μικρή διακοπή, είμαι από το 1998 που βρίσκομαι και στο νησί. Δηλαδή όσα χρόνια είσαι στο νησί? Όσα χρόνια είμαι στο νησί. Είναι μεγάλη μου χαρά, όσες φορές το σκέφτομαι, η αλήθεια είναι ότι συγκινούμε και χαίρομαι να βλέπω το Λύκειο να προοδεύει, και μαζί με το Λύκειο βέβαια να προοδεύουμε όλοι εμείς που δουλεύουμε μαζί του. Χαίρομαι γιατί βλέπω ότι τις ιδέες μας προσπαθεί να τις υλοποιήσει. Χαίρομαι που αρέσουν σε όλους μας οι προκλήσεις, να κάνουμε καινούργια πράγματα, να κάνουμε δύσκολα πράγματα. Έχουμε αποδείξει τα τελευταία χρόνια ότι μπορούμε να κάνουμε και πιο δύσκολα πράγματα. Κάθε χρόνο τα τελευταία χρόνια, από το ταξίδι της Αυστραλίας μέχρι την παράσταση που κάναμε με το παραμύθι του γάμου, κάθε χρόνο προσπαθούμε να δείχνουμε καινούργια πράγματα. Να ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα τον κόσμο που μας ακολουθεί σε αυτές τις εκδηλώσεις, και βέβαια και εμείς να δείχνουμε καινούργια πράγματα, να ψάχνουμε κιόλας καινούργια πράγματα. Και η παράδοση να υπάρχει αυτή. Βέβαια. Να αναδείξουμε ό,τι υπάρχει, φυσικά. Να αναδείξουμε. Και δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει κάποιος στο νησί και να θέλει να βρει, να χορέψει, να μπει σε αυτό το